κάνει το διπλοπλακοντάρι σε αυτό. Δηλαδή, εάν σκοπεύει η δική μας διαχειριστική αρχή να το προτάξει στους διαλόγους που γίνονται με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ούτως ώστε πέρα από τη δυνατότητα των τεχνικών συμβούλων να υπάρχουν και άλλες ειδικότητες που θα μπορούν να προσθεθούν και να χρηματοδοτηθούν μέσα από τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Καταρχάς, αν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, Αναστασία, έτσι. Αν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Και γι' αυτό είπαμε για το τεχνικό. Επειδή έχετε κάνει τη μελέτη και βλέπετε ουσιαστικά ότι μακροπρόθεσμα θα υπάρχουν τα γίνουν χειρότερα τα πράγματα, εάν μπορεί σε αυτό το πλαίσιο να το βάλετε στην διαφήμιση που κάνει με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Εμείς να ξέρετε. Ναι, εκτός από αυτό που προέκυψε μέσα. Αφήστε λίγο να απαντήσει ο κύριος Πλακωτάρης, παρακαλώ. Που προέκυψε η διαδικασία της διαβούλευσης έτσι όπως έγινε, πολλές φορές το βάλει το ζήτημα. Ότι έχουμε τις τεχνικές υπηρεσίες, αλλά άλλα εργαλεία που δίνονται είναι ο αναπτυξιακός οργανισμός. Οι εθνικοί φορείς, τύπου ΕΕΤΑ, ΜΟΔ ΑΕ, βάλαμε λοιπόν όλο το πλαίσιο σε αυτό. Μετά είπαμε ότι για να οριμάσουν τα έργα, ποια έργα πρέπει να γίνουν. Τώρα, να το βάλουμε, ναι, το βάζουμε. Το έχουμε βάλει πολλές φορές. Βέβαια, η απάντηση της κοινότητας είναι, γιατί και εμένα τι μου το λέτε. Εσείς, παιδιά, δικό σας θέμα είναι. Γιατί πρέπει να απαντήσω εγώ. Εσείς, αν θέλετε να οριμάσετε. Δηλαδή, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή συνήθως λέει, βαρέθηκα να ακούω 30 χρόνια ότι η τελική δικαιούχη στη χώρα είναι ανώριμη. Βρέστε έναν τρόπο να τους οριμάσετε. Δεν είναι δικό μου θέμα, είναι των εθνικών αρχών. Πάντως, για να γίνω και πιο συγκεκριμένος, άξονας τεχνικής βοήθειας, έχουμε βάλει ένα κωδικό που χρηματοδοτεί δράσεις διοικητικής, βελτίωση διοικητικής ικανότητας. Μην με ρωτήσετε τι είναι. Ακόμα δεν ξέρω, απλά έχει μπει ως αναμονή, ξέρετε, να υπάρχει. Ναι. Ευχαριστώ και ήθελα να σας πω επίσης ότι επειδή σε αυτή την προγραμματική περίοδο βγάλαμε μελέτες ορίμανσης έργων, τα οποία αυτές τις στιγμή οι μελέτες γίνονται προκειμένου να οριμάσουν τα έργα και να έρθουν στο 21-27. Ευχαριστώ και συγγνώμη, κύριε Μανάβη. Κύριε Μανάβη, έχετε το λόγο. Εγώ σε ένα ερώτημα θέλω να σταθώ. Από το συνολικό ποσό των 394 εκατομμυρίων που είναι το νέο ΠΕΠ, τι κονδύλι συνολικά μπορεί να διατεθεί για έργα, δράσεις, μελέτες που αφορούν το ζήτημα του νερού. Και το βάζουμε αυτό γιατί... Ωραία. Ναι, αν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση μέχρι να το δει ο κύριος Πλακωτά. Είστε, θέλετε χρόνο. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, κάποια άλλη ερώτηση υπάρχει. Κύριε Μπαζή, έχετε το λόγο. Κύριε Χριστόφα, για να διευκολύνουμε και τον κύριο Πλακωτάρη. Για παιδεία και υγεία, επειδή αναφέρθηκε κάποια ποσοστά, μπορεί να γίνουν πιο συγκεκριμένα και ειδικά μας ενδιαφέρει, εγώ αυτό δηλαδή με ενδιαφέρει, πώς θα στηριχθεί η παιδεία και η υγεία στα 5 μικρά νησιά. Ευχαριστώ. Λέω εγώ δύο λόγια και συμπληρώνει μετά ειδικότερα και ο κύριος Πλακωτάρης, μόλις βρει τα ακριβή στοιχεία. Για την ερώτηση του κυρίου Μανάβη, όσον αφορά τα έργα διαχείρισης νερού, για να γίνεται λίγο, να γίνει και λίγο οικείο σιγά σιγά το πρόγραμμα με όλους, θα το αντιμετωπίζουμε και τα επόμενα χρόνια, θα το μάθουμε. Είναι στην προτεραιότητα 2, όπου μέσα εκεί περιλαμβάνονται έργα για συμπλήρωση και αναβάθμιση δικτύων ίδρυυσης και διαχείρισης πόσιμου νερού, μαζί βέβαια και με έργα αντιπλημμυρικής προστασίας, διαχείριση υγρών αποβλήτων, προστασίας και διάβρωσης ακτών και αντιμετώπισης πυρκαγιών. Είναι έργα περιβάλλοντος για την κλιματική αλλαγή. Το ποσό που έχει προβλεφθεί, αρχική πρόβλεψη, είναι 80 εκατομμύρια ευρώ. Και από αυτό για τα νερά, συμπληρώνει ο κύριος Πλακωτάρης, αυτή τη στιγμή στην πρόταση που έχουμε κάνει είναι τα 26 εκατομμύρια. Σε όλα αυτά πάντα, έτσι είναι αρχικά, γνωρίζετε κύριε Μανάβη, είστε και έμπειρος, ότι υπάρχει και η δυνατότητα υπερδέσμευσης, ανάλογα με τις προσκλήσεις και όλα αυτά. Όσον αφορά το ερώτημα του κυρίου Αμπαζή, για τα σχολεία μας, μιλάμε στην προτεραιότητα 4α του ΕΤΠΑ, όπου εκεί περιλαμβάνονται έργα βελτίωσης αναβάθμισης υποδομών όλων των βαθμίδων εκπαίδευσης, βελτίωση δημιουργίας υποδομών προσχολικής εκπαίδευσης, βελτίωση κοινωνικών υποδομών όπως δρεφονιπιακή, φροντίδα ατόμων με αναπηρία, ηλικιωμένους που ανέφερε πριν ο κ. Πλακωτάρης,
αλλά και αναβάθμιση, επέκταση, εξοπλισμού δημόσιων υποδομών υγείας, προστασία ανάδειξης πολιτιστικών πόρων. Αρχική πρόταση για όλα αυτά, ο προϋπολογισμός είναι περίπου στα 58 εκατομμύρια ευρώ. Ωραία, κύριε. Τώρα, αγαπητέ Γιώργη, ποια πάνε για τα μικρά νησιά. Σκληρή ερώτηση και σκληρή απάντηση. Όποια είναι όριμα. Πολύ άσχημο αυτό όταν το λέει κανείς ένα αυτοδιοικητικό, αλλά να μην παίζουμε. Ό,τι είναι όριμο, μπαίνει πρώτο. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Μπάζη, με όλο το θάρρος. Αγαπητέ Γιώργη, η ερώτηση είναι η εξής. Πώς θα οριμάσει η Θήμαινα ή η Νούσε, τα Ψαρά και τα λοιπά έργα, αφού δεν έχουν τεχνικές υπηρεσίες. Μια ερώτηση που... Ναι. Γιώργη μου, οι Νούσες, ενεργειακή αναβάθμιση, το κάνει ο Δήμος Χίου για το Δήμο Ινουσών. Ναι, προφανώς ο Δήμος Χίου έχει περισσότερο έννοια τα δικά του έργα και λιγότερο του Δήμου Ινουσών. Ο βιολογικός των Ψαρών, τον δημοπράτησε και τον παρακολουθεί ο Δήμος Χίου. Το ξέρω ότι πολλά πράγματα γίνονται με τα χαιρετίσματα. Εδώ είμαστε σε αυτού τους βράχους που μας ρίξανε, πρέπει να βάλουμε τις περισσότερες δυνάμεις και να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Εγώ... Και να μην ξεχνάμε βέβαια, κύριε Καπατάκη, και όλα τα έργα που ορίμασαν ο Δήμος Φούρνων με τη βοήθεια της Σάμου, έτσι. Της ΠΕ Σάμου, φυσικά, όπως είναι το λιμάνι της, των Φούρνων. Ναι, ναι. Πολύ σωστά, κύριε Καλογύρο, όπως και στον Άγιο Ευστράτιο, κάποια έργα που δημοπρατούνται τώρα. Εδώ. Ωραία. Αν δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, να προχωρήσουμε σε τοποθετήσεις. Τοποθέτηση εγώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρία Κυρίτση, ο κύριος Σπυλάνης. Ωραία. Ξεκινάμε την κυρία Κυρίτση. Ναι. Κύριε συνάδελφοι, αν με επιτρέψετε, και δεν είναι, πώς να το πω τώρα, δεν καταλαμβάνουμε, αλλά δυστυχώς το ίδιο θεατές είμαστε. Σε ποιον δηλαδή, ότι με καταφέρουν τους βαρύτητες εκφράσεις, όπως άλλωστε έχουμε συνηθίσει, έχετε να πω μια επιχειρησιακό πρόγραμμα με εξαϊκή μάλιστα προοπτική, να βάλει τη σφραγίδα του στην προστασία τάγα του περιβάλλοντος, γιατί το περιβάλλον στις μέρες μας, όπως είπαμε και στο προηγούμενο Περιφερειακό Συμβούλιο, που έγινε μια αντίστοιχη και ανάλογη συζήτηση, είναι θέμα πιασιάρικο για να μιλήσουμε και με τη γλώσσα του λαού. Είναι χαρακτηριστική κάποιοι τυχαίοι τύποι που ακούσαμε και από την εκπρόσωπο των μελετητών, όπως για μια δίθεν πιο ανταγωνιστική και έξυπνη Ευρώπη ή καινοτόμες και έξυπνες οικονομικού μετασχηματισμού και περιφερειακές διασυνδέσεις ή για μια πιο πράσινη και ανθεκτική Ευρώπη ή για μια πιο διασυνδεδεμένη και κοινωνική Ευρώπη και άλλα τέτοια πολλά που για μας και για τον απλό καθημερινό πολίτη είναι ένα ακόμη πρόγραμμα κομμένο και ραμμένο στο μέτρο του κέρδους εγχώριου και διεθνούς και δεν το κρίνει. Οι ίδιες οι κυβερνήσεις και τα ίδια αυτά τα επιχειρηματικά συμφέροντα που υποβάθμισαν και κατέστρεψαν το περιβάλλον έρχονται τώρα πάνω στις συνέπειες των πολιτικών και των επιχειρηματικών τους πρακτικών να στήσουν το επόμενο πεδίο ανάπτυξης και κερδών. Και προς Θεού δεν αφορά τον σχεδιασμό που έκαναν οι άνθρωποι της διαχειριστικής αρχής, τη δουλειά δηλαδή της διαχειριστικής αρχής, αλλά την κριτική στις κατευθύνσεις που πρέπει να ακολουθούν βάσει πολύ συγκεκριμένων εκταγών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε ένα λοιπόν συνολικό προϋπολογισμό, το μεγαλύτερο όπως μας είπατε και εσείς κύριε Πιστόβε και εσείς κύριε Πλακοντάρη, ύψους 394 εκατομμυρίων, το 15% είναι η εθνική συμμετοχή αν δεν κάνω λάθος, κατά την δικιά μας την άποψη, να πώς προβλέπεται η κατανομή των πόρων αναστόχου πολιτικής. Αναφερόμαστε λοιπόν, στεκόμαστε τελικά και θα αναφερθούμε επιγραμματικά σε έναν από τους στόχους. Για το στόχο πολιτικής 1, με τον έβγαλο το τίτλο «Μια πιο ανταγωνιστική και έξυπνη Ευρώπη» μέσω της προώθησης του καινοτόμου και έξυπνη οικονομικού μετασχηματισμού και των περιφερειακών διασυνδέσεων, διατίθενται ήδη 50 εκατομμύρια και ευρώ. Ποσό δηλαδή που διατίθεται κατά προτεραιότητα μέσω των αντίστοιχων ειδικών στόχων για την ενίσχυση της ανταγωνιστικής θέσης του ενωσιακού μαζί και εγχώριου κεφαλαίου μέσω της ανάπτυξης και ενίσχυσης των ικανοτήτων έρευνας και καινοτομίας και αξιοποίησης των προηγμένων τεχνολογιών, της εκμετάλλευσης των οφελών της ψηφιοποίησης και της ενίσχυσης της βιώσιμης ανάπτυξης
συμπεριλαμβανομένων παραγωγικών επενδύσεων. Και το στόχο 2, με τίτλο «Μια πιο πράσινη και ανθεκτική Ευρώπη με χαμηλές εκπομπές δικαιοξιδίου του άνθρακα και καθοδόν προς μια οικονομία καθαρών μηδενικών εκπομπών κτλ. Όπως υποστηρίζει δηλαδή ο σχεδιασμός, στον οποίο αποτυπώνονται κατά την άποψή μας ξεκάθαρα οι στρατηγικές κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το άνοιγμα νέων προσοδοφόρων επενδύσεων στον τομέα του περιβάλλοντος, των υπερσυσσωρευμένων κερδών του κεφαλαίου και εκεί διατίθεται βέβαια γύρω στα 80 εκατομμύρια. Ως προς τους 4 ειδικούς στόχους, στην πρωτοκαθεδρία βρίσκονται οι γνωστές και μη εξαιρετές, η ενεργειακή απόδοση και μείωση των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου, με την πρώτη να αποτελεί όχημα για την εισαγωγή πανάκριβου του εξοπλισμού και λοιπόν, και τη δεύτερη να αποτελεί το πρόστιμο για τη βίαιη απολιγνητοποίηση σε εθνικό επίπεδο υπέρ της πράσινης ανάπτυξης και της δίθεν δίκαιης μετάβασης. Σχέδιο το οποίο βέβαια βιώνουμε όλοι στην πράξη με τους λογαριασμούς ηλεκτρικού ρεύματος. Η προώθηση της προσαρμογής στην κλιματική αλλαγή βάσει του σχεδιασμού για το αντιλαϊκό περιεχόμενο της οποίας πρόσφατα τοποθετηθήκαμε και στην προηγούμενη συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου. Τρίτον, η μετάβαση λέει σε μια κυκλική οικονομία και σε μια αποδοτική ως προς τους χώρους οικονομία, που εδώ περιλαμβάνει δράσεις αποκλειστικά για τη διαχείριση των απολύτων. Σε μια κατεύθυνση, όπως εμείς χαρακτηρίζουμε, σύμφωνα με τον ισχύοντα εθνικό σχεδιασμό, καταστροφική για το περιβάλλον, εχθρική προς την ανακύκλωση και φοροεισπρακτική απέναντι στο ίδιο περιλαμβανομένο εισόδημα των λαϊκών οικοκυριών χάρη στα οικονομικά εργαλεία αλλά και τις τιμολογιακές πολιτικές που εγκαινίασε ο ΣΥΡΙΖΑ. Όσο για την πρόσβαση στην ίδρυυση και τη βιώσιμη διαχείριση του νερού, οι εργαζόμενοι, οι επαγγελματοβιοτέχνες, οι αυτοαπασχολούμενοι αγρότες στα λαϊκά νοικοκυριά των νησιών του Βορείου Αιγαίου και όχι μόνο, έχουν πικρή και πολύχρονη πείρα για το πώς την εννοούν διαχρονικά οι κυβερνήσεις, τόσο της Νέας Δημοκρατίας, όσο και του ΣΥΡΙΖΑ αλλά και του ΠΑΣΟΚ. Στο πλαίσιο αυτό, προς την ίδρυυση και τη διαχείριση του κόσμου νερού, μνημονεύεται εδώ με νόημα η εξοικονόμησή του, όρος που παραπέμπει σε νέα χαράτσια ως δίθεν κίνητρο για τον περιορισμό της καταναλώσης. Κατά τα άλλα, τα περί επεξεργασίας των αστικών λιμάτων και αθλητισμού του υδροφόρου ορίζονται επαναλαμβάνονται επί δεκαετίες μονότονα, χωρίς ουσιαστικό αντίκρισμα, καθώς προηγείται η διάθεση κεντρικών δημόσιων χώρων σε παρεμβάσεις με κριτήριο πάντοτα κέρδη. Για το στόχο πολιτικής 3, με τίτλο «Μια πιο διασυνδεδεμένη Ευρώπη μέσω της ενίσχυσης της κινητικότητας» διατίθενται 28-29 περίπου εκατομμύρια ευρώ, με στόχο τη διευκόλυνση της ολικής και θαλάσσιας διακίνησης των εμπορευμάτων των ομίλων, αλλά και με το βλέμμα στραμμένο στην ταχύτερη, και το είδαμε αυτό πρόσφατα, στην ταχύτερη διακίνηση στρατών και πολεμικού εξοπλισμού στο πλαίσιο των επεμβάσεων του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως οι αυτές που εξελίσσονται σε Ουκρανία ή άλλα σημεία του πλανήτη όπου οι εμπόλεμες ζώνες καλά κρατούν. Ο ειδικός στόχος που τίθεται δεν αφήνει περιθώριο για άλλες σκέψεις, καθώς το σύνδεσμο διευκρινίζεται σε μια καλύτερη πρόσβαση σε διευρωπαϊκό δίκτυο μεταφορών και διασυνοριακή κινητικότητα. Για το στόχο πολιτικής 4, με το προκλητικά ψευδεκτήγραφο τίτλο «Μια πιο κοινωνική Ευρώπη, χωρίς αποκλεισμούς, μέσω της υλοποίησης του Ευρωπαϊκού Δηλώμενου Κοινωνικών Δικαιωμάτων», διατίθενται 126 εκατομμύρια ευρώ, με τη μερίδα του λόγους να διατίθεται στο λόγο των ημετέρων για να προετοιμάσει μια νέα γενιά εργαζομένων υπό τις γνωστές συνθήκες καλέρας. Εδώ τίθεται βέβαια σωρία υλικών στόχων, όπως αναβάθμιση των αγορών εργασίας, βελτίωση της πρόσβασης σε υπηρεσίες εκπαίδευσης, κατάρτισης και διαδιομάθησης, ενίσχυση των δουλευτικών γραφείων υπό την προβιά της πρόσβασης στην απασχόληση και όλα τα, για όλα τα άτομα που αναζητούν εργασία, νέες παροχές ενεργοψηφιολόγους με την ενίσχυση του ρόλου του πολιτισμού και του βιώσιμου τουρισμού στην οικονομική ανάπτυξη, βελτίωση της απασχολησιμότητας και άλλα παρόμοια. Όσο για την προώθηση της μετάβασης από την ιδρυματική φροντίδα στη φροντίδα που βασίζεται σε επίπεδο οικογένειας και τοπικής κοινότητας, μόνο σαν την ίδρυμα να φτωστεί αφού σηματοδοτεί την πλήρη απουσία και ανοιχτής απόμετης εξαιρετικά υποτροπικής σήμερα κρατικής παρουσίας. Φυσικά το λίγο τα γνωστά όσο για ανέξοδα κερασάκια όπως υπέρ των μειονεκτουσών μονάδων. Όσο για την κοινωνικο-οικονομική ένταξη των ειδικών τρίτων χωρών, περιλαμβανομένων των μεταναστών, είναι χαρακτηριστικό το ποιες εκφράσεις χρησιμοποιούν και πώς ακριβώς την εννοούν.